Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το part 3. Τι έγινε? Εγώ είμαι αυτός. Κάτι έπαθα. Όχι, βγήκαμε. Ωραία. Επειδή πάτησα. Μαύρο. Τι γίνεται τώρα? Λοιπόν, παιδιά, μπορείτε να αφήσω τώρα τελειώσει το βίντεο. Τι? Αυτό είναι. Τελείωσε το live. Κάτσε να τραβ... Ο Σούπερμαν. Εντάξει, το πας στο τι. Ωραία. Λοιπόν, Coming soon. παιδιά, Αυλή, βγες από το live τώρα. Αυλή, κάτσε να δούμε τώρα που μπορείτε να μπείτε Fortnite ενώ κάνει update. Εμείς τώρα πρέπει να βγούμε, θα βγει κι άλλα παιδιά. Chapter... Να δοκιμάσουμε άμα είναι. Chapter 6 Season 3. Εμένα μου κάνει τέτοιο update. Αλήθεια, σου κάνει τώρα ενημέρωση. Ναι. Μας όχι ακόμη. Περίπου, Αλή, κάνε pause το βίντεο. Αν θέλετε να πείτε ενώ έχει γίνει το live event ή ενώ έχει γίνει το update. Παλιά νομίζω δεν γινόταν κάποια season. Ή δηλαδή στο πλήρη session. Τώρα παιδιά απολαμβάνετε το παιχνίδι μέχρι να έρθει η ώρα που τέτοιο. Δηλαδή περίπου 4 η ώρα το πρωί θα ανοίξουν update. Οπότε τι είναι αυτό? Πότε θα μπει ο XXX Tentation? Τι είπες? Πότε θα μπει ο XXX Tentation? Δεν ξέρω. Παρότι παιδιά πριν λίγες μέρες όταν εμείς δεν ανεβάσαμε βίντεο είχε γίνει ένα update. Λοιπόν, Αλήν κατέβασε το βίντεο. Νομίζω ότι Εντάξει. πρέπει να τελειώσουμε. Γεια σας παιδιά. Άμα σας άρεσε το βίντεο, απλά κάντε ένα like, εγγραφή και μια κοινοποίηση. Γεια σας παιδιά. Γεια. Ου.